Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε μια άγνωστη ιστορία για πολλούς, μια ιστορία που θα μας παρουσιάσει ο κύριος Μπάμπης Κωτίνης, ένας άνθρωπος που έζησε τα γεγονότα από πάρα πολύ κοντά και μάλιστα έχουν σχέση με την Ναύπακτο. Κύριε Μπάμπη, γεια σας. Σας ευχαριστούμε καταρχήν που βρεθήκαμε στο χώρο σας και μας φιλοξενείτε εδώ σήμερα για να μας παρουσιάσετε αυτή την ιστορία που σίγουρα θα ακούσουν με ενδιαφέρον όσοι τη δουν. Να πω κατευθείαν στις ερωτήσεις, συγκεκριμένα στις 6 Απριλίου οι Γερμανοί του 1941 οι Γερμανοί επιτέθηκαν στην Ελλάδα και στις 16 έφτασαν και στην Ναύπακτο. 26, συγγνώμη. Τι προκάλεσε την επίθεσή τους στην χώρα μας? Πιστεύω ότι ο Χίτλερ δεν είχε λόγο να επιτεθεί στην Ελλάδα ή αν αυτό το είχε κατά νου θα το άφηνε για πολύ αργότερα. Δεν τον συνέφερε να δημιουργήσει βαλκανικό μέτωπο που ήταν το αδύνατο σημείο και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο για τους Γερμανούς. Ονομάστηκε η επικίνδυνη εξέλιξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Όμως αναγκάστηκε να επισπεύσει ύστερα από την τροπή που πήραν τα πράγματα στην Αλβανία με τον ελληνικό στρατό να πλησιάζει σχεδόν στην Αυλώνα. Δεν του έμενε παρά να προωθηθεί από την Ρουμανία που είχε φτάσει και από τη Βουλγαρία σιγά σιγά για τον πρόσθετο λόγο να μην αφήσει τους Εγγλέζους που είχαν ήδη έρθει έστω και με ελάχιστες δυνάμεις στην Ελλάδα να παραμείνουν. Όφιλε το ταχύτερο να ξεκαθαρίσει τον χώρο, τον ελλαδικό. Και έτσι αντί για αργότερα είχαμε στις 6 Απριλίου την αναμενόμενη πάντως πλέον γερμανική επίθεση. Θα ήθελα να μας πείτε ποια ήταν η εξέλιξη των επιχειρήσεων και πού οδήγησε. Η 6 Απριλίου άρχισε με την κρούση στα οχυρά της γραμμής Μεταξά καθ' όλο το ανάπτυγμα της Μεθορίου. Τα οχυρά έδειχναν να αντέχουν για όχι πολύ καιρό. Η κατάσταση επισπεύστηκε οι εξελίξεις ως εκ τούτου έσπασε ταχύτητα άμεσα σχεδόν το σερβικό μέτωπο. Με την κατάρρευση της Σερβίας οι Γερμανοί μπόρεσαν να διολιστήσουν από την Καστοριά, από τη Φλόρινα, από την Ήπειρο πλέον και να έρχονται γρήγορα προς τα κάτω. Οι εξελίξεις ήταν ταχύτατες. Οι στρατηγοί του μετώπου είδαν ότι ήταν αδύνατο να ανασχηθεί ο γερμανικός κατακλυσμός και δικαιολογημένα ζήτησαν συνθηκολόγηση. Θα ήθελα να μας πείτε επίσης, θέλετε να συμπληρώσετε κάτι ακόμα, μπορείτε. Είναι αναγκαίο να λεχθεί για άλλη μια φορά ακόμα εκεί προς τιμήν του τότε μαχόμενου ελληνικού στρατού ότι οι Γερμανοί εξετίμησαν και την στεναρή αντίσταση των υπερασπιστών στα οχυρά και την μαχητικότητα και την αιμονή σε άμυνα και των χέρσεων δυνάμεων. Γι' αυτό και στο πρωτόκολλο της συνθηκολογήσεως εγγράφει σαφώς ότι ο ελληνικός στρατός καλείται απλά να καταθέσει τα όπλα του και οι στρατιώτες και οι αξιωματικοί να φύγουν για τα σπίτια τους. Εις δε τους αξιωματικούς, όχι ως εχμάλωτοι πολέμου. Ο ελληνικός στρατός δεν εχμαλωτίστηκε το 1941 από τους Γερμανούς. Αυτό επιχείρησαν να το παρουσιάσουν οι Ιταλοί αργότερα, μη εντρεπόμενοι άλλωστε εκείνοι για τίποτε. Και μάλιστα στο πρωτόκολλο εγγράφει οι αξιωματικοί θα κρατήσουν τα ξύφη τους και τα περίστροφά τους. Όπερ και έγινε. Λοιπόν. Αν ολοκληρώσατε να περάσουμε στην επόμενη ερώτηση, η οποία είναι το εξής. Ως την έλευση των Γερμανών
στην πόλη μας. Θα ήθελα να μας πείτε ποια σημαντικά τοπικά γεγονότα είχαμε μέχρι τότε. Ναι. Πολύ πριν φτάσουν εδώ, τοπικά γεγονότα. Πρώτον, ο βομβαρδισμός ή μάλλον οι βομβαρδισμοί πρώτος και δεύτερος στην Πάτρα. Από τις 6 Απριλίου το απόγευμα και μετά. 1. Βομβαρδισμός ενός φορτηγού πλοίου, το οποίο έμφορτο με υλικά για το μέτωπο, με τη συνθηκολόγηση να μην έχει λόγο πλέον να προχωρήσει και να φτάσει στην Πρέβιζα όπου θα ξεφόρτωνε, άραξε στις εκβολές της Βαριάς. Έμεινε και περίμενε. Εκεί το περίλαβαν τα Στούκας, το βομβάρδισαν, κάθισε στο βυθό και όπως το πλήρωμά του το εγκατέλειψε, δεν αργοπόρησαν καθόλου οι πρώτοι τολμηροί, είτε κολυμπώντας είτε με βάρκες. Ανέβαιναν απάνω και μέσα σε λίγες μέρες το πλοίο, παρόλο που ήταν καθισμένο στο βυθό, δεν ανέβηκε απάνω επειδή ξεφορτώθηκε και δεν το αφήσαν τίποτα. Όχι μόνο από τρόφιμα και από οτιδήποτε μπορούσαν να αποκομίσουν. Είχαμε όμως ένα άλλο, ας το πω, επεισόδιο. Δεν είναι θέμα ημερομηνίας, οι Γερμανοί αργούσαν ακόμα. Όταν ένα πρωί, κατά τις 11 η ώρα, είδαμε ένα γερμανικό βομβαρδιστικό αεροπλάνο να έρχεται από τα ανατολικά, σχετικά κοντά στην παραλία, σε ένα ύψος 200 μέτρων εδώ τουλάχιστον, με την ουρά φλεγόμενη. Γύριζε τραυματισμένο, χτυπημένο, από έναν βομβαρδισμό που είχαν κάνει οι Γερμανοί στον ισθμό της Κορίνθου και προσπαθούσε να γυρίσει στη βάση του. Η βάση του ήταν το Παλέρμο, όπως εξακριβώθηκε από τα χαρτιά του διασωθέντος Σμιναγού. Τελικά, με το να χάνει συνεχώς ύψος, έφτασε στην Ρίζα και στην πλαγιά που είναι απάνω από τις κατασκηνώσεις, σύρθηκε στην πλαγιά. Χρόνια μετά φαινόταν το σημείο της διαδρομής του, γιατί ξύρισε το έδαφος. Ο μόνος που περισσώθηκε, πρόλαβε και πήδησε, ήταν ένας Σμιναγός που προφανώς ήταν και ο διοικητής του Σμήνους. Οι άλλοι δυο του πληρώματος κάηκαν μέσα στο αεροπλάνο. Από την Αύπακτο η χωροφυλακή επέταξε ένα φορτηγό, πήγανε, τον μεν Σμιναγό ήρθαν και τον παρέλαβαν από την Πάτρα με ένα ταχύπλοο, τα καμένα πτώματα, τα οποία ήταν ικτρά στην εικόνα, τα φέραν με το φορτηγό εδώ και τα πήραν για ενταφιασμό στον Άγιο Στέφανο. Οι τάφοι τους έγιναν και έμεναν για καιρό αργότερα στους τάφους των Νοβαίων και κολλητά στην Μάντρα, μέσα από τη Μάντρα. Υπήρξε μια εξέλιξη αξιόλογη, γιατί τοποθέτησε στα αισθήματα των Γερμανών τους ναυπάκτιους αργότερα. Εδώ οι Γερμανοί ήρθαν, ένα μήνα περίπου αργότερα, έφτασε στην πόλη ο περισσωθής Σμιναγός με έναν διερμηνέα, πήγε κατευθείαν στο Δημαρχείο. Την ημέρα και ώρα εκείνη αντικαθιστούσε τον τότε κοινοτάρχη, τότε η Ναύπακτος ήταν κοινότης ακόμα, ο πατέρας μου. Εξήγησε
ποιος ήταν και έθεσε αμέσως το ερώτημα τι έγιναν τα πτώματα των δυο δικών του. Ο πατέρας μου του εξήγησε, πρόλαβε να συνθέσει δηλαδή την απάντηση, για να είμαι ειλικρινής, ότι οι δυο σωροί μεταφερθήκαν με τιμητική συνοδεία τους χωροφύλακες της πόλεως, γιατί δεν υπήρχε στρατός εδώ, σαν τιμόμενοι νεκροί πολέμου και ετάφησαν με θρησκευτική τελετή. Τώρα μπορεί να ομολογηθεί ότι δεν έγινε τίποτα από αυτά. Ο Γερμανός ζήτησε να πάει ως εκεί, τον συνόδευσε ο πατέρας μου, φωτογράφησε το σημείο, ευχαρίστησε για την συμπεριφορά, τέλος πάντων, για τον χειρισμό των νεκρών. Αργότερα ήρθε ένα συνεργείο Γερμανών, έστησε δυο σταυρούς με τα ονόματα των νεκρών. Με τα πολεμικά πλέον ήρθαν και πήραν και τα οστά. Πάντως θέλω να πιστεύω ότι στις εκτιμήσεις, στα αισθήματα του κατακτητή, αυτό γράφτηκε ευμενώς και αντιμετωπίστηκε και ο πληθυσμός και οι αρχές στην Αύπακτο από τον κατακτητή με σχετική ευμένεια ή και ανοχή. Πρέπει όμως να παρατηθούν και τα τελευταία πριν από την ημέρα ελεύσεως των Γερμανών γεγονότα. Πλησιάσαμε άλλωστε προς την 26 Απριλίου. Τις τελευταίες μέρες είχαμε την διέλευση και την απομάκρυνση των τελευταίων Άγγλων, μιλάμε για ομάδα αξιωματικών και ελάχιστους στρατιώτες, οι οποίοι που προφανώς ήταν στο αλβανικό μέτωπο κάπου κοντά, ήρθαν με δυο μικρά, όχι James, αυτοκίνητα, τα εγκατέλειψαν ακριβώς εδώ από κάτω. Πριν φτάσουν εδώ, επιχείρησαν να ανατινάξουν τη γέφυρα της Βαριάς. Άνοιξαν μια τρύπα με ένα κομπρεσέρ που είχαν, έβαλαν μια οβίδα, ένα βλήμα πυροβολικού, προκάλεσαν την έκρηξή του, επέτυχαν μόνο την διάνοιξη μιας τρύπας διαμέτρου μικρότερης του μέτρου και τίποτα άλλο. Στο λιμάνι όσα καράβια βρήκανε, καΐκια, τους έβαλαν δυναμίτη στο κήτος και δεν τα βούλιαξαν μένα, αλλά τα αχρήστευσαν πρόσκαιρα. Αυτό ήτανε και ένας παράγων που δεσκέρανε αργότερα τους επιστρέφοντες μονάδες ή μεμονωμένους στρατιώτες που ήθελαν να περάσουν προς την Πελοπόννησο να πάνε στα σπίτια τους και σταμάτησε η συγκοινωνία. Περισσώθηκαν δύο μονάχα από τα υπαχτήτικα καΐκια, τα οποία βρέθηκαν εκτός του λιμανιού. Και φτάνουμε στις 26 Απριλίου το πρωί. Αυτό θα είναι το σημαντικό, θα λέγαμε να μας πείτε. Θα ήθελα να μας πείτε η είσοδος των Γερμανών στην πόλη πότε και πώς έγινε. Λοιπόν, η είσοδος των Γερμανών στην πόλη. Φυσικά οι χωροφυλακοί από τηλεφώνου ήταν ενήμεροι ότι οι Γερμανοί είχαν ήδη φτάσει στο Μεσολόγγι και συνέχιζαν. Ο πληθυσμός δεν ήξερε τίποτα, ούτε λέγεται τίποτα. Όμως γύρω στις 8.30 το πρωί άρχισε να πυκνώνει και να εντείνεται ο θόρυβος από τους κινητήρες. Έφτασε το 11ο τάγμα της επίλεκτης ταξιαρχίας των Waffen-SS σωματοφυλακή του Αδόλφου Χίτλερ. Η μονάδα που επιτέθηκε μέσα από το σερβικό έδαφος ήταν η αποκαλούμενη σωματοφυλακή του Αδόλφου Χίτλερ.
ταξιαρχία, υπό τη διοίκηση του υποστρατήγου του Ζεπ Ντίντριχ. Θυμούμε ότι οι Γερμανοί αξιωματικοί και στρατιώτες είχαν στο μανίκι τους εδώ την εγγραφή του ονόματος της μεραρχίας. Έφτασαν χωρίς καμιά αντίσταση, μέχρι και στην Αύπακτο. Άραξαν κατά μήκος της παραλίας της Ψανής, που δεν είχε τότε ούτε το σημερινό πλάτος, ούτε το σημερινό ανάπτυγμα κατά μήκος. Είχαν μαζί τους πυροβολικό, όχι άρματα, και αυτοκίνητα, γιατί ήταν μετακινούμενο πεζικό. Υπό τον ταγματάρχη Θέοντορ Βάις, αντιμετωπίζοντας απόλυτη ησυχία, σιωπή κλπ. Το πρώτο που έκαναν οι απλοί στρατιώτες ήταν να χυμίξουν στη θάλασσα να κάνουν μπάνιο. Όμως, χωρίς καθόλου αργοπορία, έριξαν 2 οβίδες απέναντι στο δράπανο, ίσως διερευνητικά αν θα απαντούσαν από εκεί, αν υπήρχε οποιαδήποτε αντίσταση απέναντι. Κάτι που δεν συνέβη. Πήγαν στο λιμάνι, πήραν τα 2 αυτά καΐκια, επιβίβασαν ένα λόχο τους με μοτοσικλέτες και έφτασαν στο Ψαθόπυργο. Στο Ψαθόπυργο ανέβηκαν στη σιδηροδρομική γραμμή, παράπλευρα και ο τότε εθνικός δρόμος, ακροβολιστήκαν και ενέδρευαν. Δεν άργησα να βγει λαγός. 2 James αγγλικά με 60 ή 70 Άγγλους. Δεν ήταν Άγγλοι, ήταν Νέο Ζηλανδοί. Αλλά εδώ τότε Άγγλοι. Τους εχμαλώτησαν χωρίς να πέσει του φεκιά, τους φόρτωσαν στα καΐκια και τους έφεραν στον έπαχτο. Με τα 2 λαφυραγωγημένα James, γεμάτα Γερμανούς πλέον, έφυγαν ολοταχώς και κατέλαβαν την Πάτρα. Η Πάτρα κατελήφθη με τα 2 αυτά James από το λόχο των Γερμανών στις 26 Απριλίου. Την επομένη μπήκαν και στην Αθήνα. Το λέω συμπληρωματικά. Τώρα, τους εχμαλώτους τους έφεραν στο γυμνάσιο, τους έκλεισαν στο ισόγειο. Το γυμνάσιο τότε ήταν με έναν ακόμα όροφο. Και υπεχρέωσαν τον κοινοτάρχη να εξασφαλίσει για όσες μέρες θα τους είχαν εδώ την τροφοδοσία τους. Κάτι που το ανέλαβε η φιλόπτωχος αδελφότης Κυριών και Δυσποινίδων και ο πληθυσμός, ο οποίος άρχισε να πηγαίνει ό,τι έφτιανε η κάθε οικογένεια. Και τότε σημειώθηκε η πρώτη αντιστασιακή χειρονομία στην Αύπακτο. Όπως οι Γερμανοί δεν ενδιαφέρονται πολύ για τον έλεγχο των εισερχομένων για να επιδώσουν τρόφιμα, ύστερα από λίγο δεν νοιαζόντουσαν σχεδόν καθόλου. Η πρωτοβουλία ήταν 2 νεαρών, 15-16 χρονών, γυμνασιόπαιδες και οι 2. Παρακάλεσα να μην αναφερθούν τα ονόματά τους ποτέ. Δεν σημαίνει ότι δεν τα ξέρω, αλλά σέβομαι ακόμα τώρα, μετά μάλιστα το θάνατο του ενός, την μετριοφροσύνη τους, αν το θέλετε. Ο ένας από αυτούς κατάφερε να περάσει μέσα σε ένα καλάθι, απάνω αυγά, μούσμουλα, τα εποχιακά, μια σαμαροτριχιά. Την χρησιμοποίησαν 2 Νέο Ζηλανδοί. Το πρώτο βράδυ, το δεύτερο, από το παράθυρο κατέβηκαν κάτω και πήραν δρόμο. Νύχτα βέβαια. Θυμούμαι τον πατέρα μου
γυρίζοντας στο σπίτι, σήμερα οι Γερμανοί δεν κουβεντιάζονται, δεν αφήνουν να ζυγώσει άνθρωπος. Είναι εκνευρισμένοι. Πρέπει να τους έφυγαν εχμάλωτοι. Θυμούμε τη φράση του. Πράγματι, μετά 2 μέρες έφτασε από την Βρόστιγανη, την τότε Βρόστιγανη, το τώρα Ριγάνη, ο Μίτσος ο κουρεμένος, ανιψιός του πατέρα μου. Ο πατέρας μου συνταγματάρχης απελάμβανε ενός γοήτρου τροποντινά κλπ. Μπάρπα, έφτασαν 2 Άγγλοι στο χωριό, κακοζωισμένοι, εξαθλιωμένοι, πεινασμένοι. Τι να τους κάνουμε? Η συμβουλή, διώξτε τους το ταχύτερο από εκεί, γιατί οπωσδήποτε κάποιοι θα τους προδώσουν. Οι 2 εκείνοι με την μέριμνα των χωρικών διαπεραιώθηκαν απέναντι στον χώρο της Δερβέκιστας. Τους έκρυψαν οι κάτοικοι σε μια σπηλιά μέσα στη θέση Παλιοφοράδα. Ανέλαβαν την διατροφή τους μέχρι ότου έγινε γνωστό και το εκεί κρυσφύγετό τους, το 42 πλέον, πήγαν οι καραμπινιέροι οι Ιταλοί, τους συνέλαβαν και δεν ξέραμε τίποτα για καιρό πλέον για αυτούς. Πρέπει να πω όμως ότι ο καταδότης τους, κάτοικος Ριγανίου, ο πληροφοριοδότης τους Ιταλούς, έγινε γνωστός και αργότερα η αντίσταση, μια ομάδα αμετών τότε, και καλά έκαμε, τον τιμώρησε με θάνατο. Τώρα, όταν τελείωσε ο πόλεμος και αργότερα, στην κοινότητα Αναλήψεως, στη Δερβέκιστα, έφτασε ένα ευχαριστήριο, συγχαρητήριο έγγραφο της κυβερνήσεως Νέας Ζηλανδίας για την περίθαλψη που παρεχώρησαν, πώς θα το πω, στους 2 εκείνους Νεοζηλανδούς. Ήταν το τελευταίο που θυμούμε από τα συμβάντα. Οι Γερμανοί λοιπόν έμειναν εδώ οι αιχμάλωτοι μερικές μέρες. Ετίθετο και θέμα διαπορθμεύσεως και άλλωστε οι Γερμανοί νοιαζόντουσαν πλέον να κατακλείσουν την Πελοπόννησο για να πιάσουν τα λιμάνια. Ο ισθμός ανατιναγμένος, η γέφυρα, είχαν δυσχέρεια διαπεραιώσεως. Εδώ πέρα δεν σημειώθηκε τίποτα που να δώσει την εντύπωση. Αυτό θα ήταν και η επόμενη μου ερώτηση, σας διακόπτω τώρα. Θα ήθελα να μας πείτε λίγο τη διαχρονική συμπεριφορά των κατακτητών προς τον πληθυσμό εδώ. Ναι. Δεν είχαν λόγο να εμφανιστούν οι Γερμανοί με την έπαρση του κατακτητή. Ο πληθυσμός έμεινε, μπορεί να έβραζε μέσα του ο κόσμος, αλλά δεν εξειδηλώθησαν χειρονομίες, οποιασδήποτε μορφής αντίδραση κλπ. Οι ίδιοι δεν έκαναν τίποτα που να για ένα πρώτο χρονικό διάστημα. Τα πράγματα αργότερα άλλαξαν προς το χειρότερο. Το πρώτο το οποίο κούρασε τροποντινά ένα μέρος του πληθυσμού, και πάλι πολύ λίγο, ήταν ως εκ του ότι οι Γερμανοί θεώρησαν την κορυφογραμμή του Ριγανίου σαν κατάλληλη θέση για να εγκαταστήσουν έναν σταθμό ραδιοτηλεπικοινωνιών. Ο κόσμος εδώ νόμιζε ότι ήταν σταθμός προειδοποιήσεως αεροπλάνων. Για να γίνει όμως ο σταθμός αυτός, η εγκατάσταση αυτή, υποχρεώθηκε ο πληθυσμός ή μάλλον οι κάτοικοι. Με προλάβατε τώρα στο επόμενο ότι
η ακόμη ερώτηση μου ήταν αν έγιναν καταναγκαστικές εργασίες προς τον πληθυσμό εδώ. Καθόλου. Καμία και πουθενά. Αυτό το έκαναν οι Ιταλοί αργότερα. Λίγο, ο σταθμός αυτός πώς έγινε, δεν χρησιμοποιήθηκαν άνθρωποι, σας διάκοψα λίγο πιο πριν, γι' αυτό... Με προλάβατε την ώρα που όσοι είχαν άλογα και μουλάρια άρχισαν να το φορτώνουν, δηλαδή υποχρέωσαν όσους είχαν κτήνη να προσέρχονται είτε στο λιμάνι για να φορτώνουν οικοδομικά υλικά, τσιμέντα, σίδερα και η διαδρομή, η ανάβαση ήτανε πράγματι κουραστική, εξαντλητική, κοπιώδης και για τα ίδια τα ζωντανά. Δεν υπήρχαν δρόμοι, μονοπάτια, έτσι δεν είναι? Ένα μοναδικό μονοπάτι. Άρχιζε από τα Φραγκέικα όπως λέμε και συνέχιζε λοξά μέχρι απάνω. Αλλά εκείνη η μια ώρα για τον πεζό γινόταν 2 ώρες και επιπλέον ήσαν αναγκασμένοι οι οδηγοί, οι ιδιοκτήτες να μην φορτώνουν πολύ εφόσον αυτό μπορούσαν να το εκχωρήσουν σαν ελαφρυντικό οι Γερμανοί, γιατί δεν ανέβαιναν με πολύ φορτίο απάνω. Αυτό έγινε επί μερικούς μήνες. Πέτρα δεν έλειπε από εκεί πάνω και χτίστηκε ένα ημιανόγειο κτίσμα, όχι μεγάλο, περιχαρακώθηκε και με έναν μανδρότυχο γύρω σαν αμυντική ζώνη με 4 πολυβολία στην άκρη. Ήτανε η στατσιόνεν, έλεγαν οι Γερμανοί. Το ανάθεμα έμεινε σαν μνήμη, έτσι το έλεγαν εδώ κάτω. Το ανάθεμα. Σώζονται τα ερείπια του. Θα μιλήσουμε για αυτά στο τέλος. Λοιπόν. Για τις καταπιεστικές εργασίες. Έγιναν εκτός από τη χρησιμοποίηση κάποιων ζώων για να μεταφέρουν για το συγκεκριμένο σταθμό που είχαν φτιάξει? Κοιτάξτε. Πρώτα η Νότιος Ελλάδα ή μάλλον από η Ήπειρος, Θεσσαλία και κάτω εξεχωρήθη από τους Γερμανούς στους Ιταλούς, Μακεδονία, Θράκη, στους Βουλγάρους και είχαμε να κάνουμε πλέον με τους Ιταλούς. Δεν μας απασχολεί ο Ιταλικός παράγων για την περίπτωση εδώ. Αναφέρομαι πάντα στους Γερμανούς. Λοιπόν, οι Γερμανοί διετήρησαν εδώ, σε όλο το διάστημα της εδώ παραμονής τους, ένα μικρό τμήμα των 10-15 Γερμανών υπό έναν υπαξιωματικό σχεδόν. Ένα γερμανικό φρουραρχείο που οργάνωσαν αμέσως με την πρώτη μέρα στο άλλοτε σπίτι του Λιανού, στη γωνία κάτω, στο δρόμο επί της. Στον δρόμο αυτό. Ναι, αυτό, εκεί που είναι τώρα αυτό το νεόκτιστο, το γωνιαίο. Έμειναν εκεί, το διατήρησαν για 1 μήνα περίπου και μετά κατέλαβαν το σπίτι του Γιάννη Ροντήρη, του Μακαρίτη, του ποιητή, εκεί που απ' έξω είναι και η εγγραφή Κούρια Μακαράνη Ιεράκες, για να είναι κοντά στη θάλασσα. Και έμεναν ανενόχλητοι, αλλά και χωρίς να ενοχλούν. Δεν είχαν λόγο. Πολύ αργότερα, το 1944 πλέον, μετακινηθήκαν και ήρθαν στο σπίτι, στο οίκημα που είναι τώρα το μορφωτικό κέντρο, στο σπίτι του Τσόνι, του γιατρού. Ναι. Σε αυτό έμειναν μέχρι την τελευταία μέρα της αποχωρήσεώς τους από την Αύπακτο.
αντιστασιακές δράσεις? Εκεί πλέον φτάνουμε τώρα. Υπήρξαν αντίπεινα από την πλευρά τους για αυτές τις δράσεις, αν υπήρξαν? Για να υπάρξουν αντίπεινα έπρεπε να υπάρξει αντιστασιακή δράση. Και εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσουμε σαφώς τα πράγματα. Ό,τι θα πω το λέω με τα λόγου γνώσεως και με απόλυτο αίσθημα ευθύνης. Η ανά την αυπακτία αντιστασιακές ομάδες δεν όχλησαν για ένα διάστημα χρόνου τουλάχιστον σε καμιά περίπτωση τους Γερμανούς. Καταρχήν οι Γερμανοί διεμήνυσαν από την αρχή. Εάν σημειωθούν θύματα από το γερμανικό στρατό, για κάθε νεκρό στρατιώτη θα εκτελούνται 50 κάτοικοι. Ως εκ τούτου, το υπόλοιπο του έτους 41 πέρασε χωρίς πρόβλημα κανένα. Το 42 επίσης. Επαναλαμβάνω, οι Γερμανοί κοίταζαν το να ανεφοδιάζουν το προσωπικό της στατσιώνας και τίποτα άλλο. Κυκλοφορούσαν άοπλοι, λίγο ή πολύ, κατέληγαν συχνά στο Στενοπάζαρο, στα εκεί, Μεζετζίδικα κλπ. Δημιούργησαν και κάποιες μικροφιλίες και αυτό το αναφέρω τώρα, το θυμήθηκα αυτή τη στιγμή. Ερχόταν κατά καιρούς από την Πάτρα, από την ναυτική διοίκηση Ιωνίου, ένας Γερμανός υπολογαγός, αν θυμούμε, προκειμένου να επιτάξει καΐκια από εδώ για πρόσθετες μεταφορές. Δημιούργησε φιλίες με τους καραβοκύριδες εδώ, που κατέληγαν σε κρασοποσία. Αυτός ο Γερμανός, αυτόν τον Γερμανό, μιλάει ο τότε Εωρακός. Τον συναντήσαμε στον Τάραντα, ας μην εξηγήσω τώρα πώς και γιατί εκεί, αλλά με στολή και με αστέρια στις επομίδες ως Άγγλον υπολογαγό. Ήταν ο Ντόνιγκ, το όνομα έμεινε, τον θυμόντουσαν και εδώ, ο οποίος είχε Άγγλος αξιωματικός. Είχε διεισδύσει στο γερμανικό ναυτικό ως Γερμανός αξιωματικός του ναυτικού και με αυτόν τον ρόλο από την Πάτρα έφτανε έως εδώ. Συμπτωματικά τώρα το λέω, ότι οφείλεται και σε αυτόν το ότι δεν ανακτηνάχτηκε με την αποχώρηση των Γερμανών το λιμάνι των Πατρών, που ήταν όλο υπονομευμένο. Λοιπόν, αυτά και για το 42. Το 43 αρχίζουν να σημειώνονται τα πρώτα κρούσματα που άρχισαν να κάνουν τους Γερμανούς προσεκτικότερους και αποφασιστικούς. Αν να σημειώσω μόνο, να θυμηθώ ημερομηνίες. Είχαμε στις 11 Ιουλίου του 43 μια πρώτη επαφή. Το βράδυ, τη νύχτα 10 προς 11 Ιουλίου, από την Μεσάριστα της Μακρινίας, που ήταν το στρατηγείο της συμμαχικής αποστολής, ξεκίνησε ένας Άγγλος σαμποτέρ, ο Ντάρμακ, συνοδευόμενος από έναν Έλληνα ανθιπολογαγό και διερμηνέα, τον Θεόφιλο Σαρίκα, ζούσε μέχρι τελευταίων ετών. Ήρθαν στη Ρίζα προκειμένου να ανατινάξουν την γαλαρία. Δηλαδή είχε δοθεί γενική διαταγή από το συμμαχικό στρατηγείο μέσω του ΕΔΕΣ και του Ελλάς στις δύο μεγάλες αντιστασιακές οργανώσεις να γίνουν δολιοφθορές στο δρόμο από Μεσολόγγια Αγρίνιο μέχρι
Μέχρι και το τελικό προορισμό θα λέγαμε, έτσι δεν? Το δρόμο που οδηγούσε προς την Αυλώνα, για να εμποδιστεί η μεταφορά γερμανικών τμήματων προς την Ιταλία, γιατί είχε αρχίσει ήδη η απόβαση στη Σικελία. Προκειμένου λοιπόν να ανατιναχθεί η Γαλαρία, έφτασε αυτό το κλιμάκιο, συνοδευόμενο από 8 ή 10 μια ολιγομιλή ομάδα ανταρτών του Ελλάς. Έβαλαν το υλικό ανατινάξεως, προκάλεσαν την έκρηξη και το μόνο που πέτυχαν ήταν να ανοιχτεί ένα παράθυρο τροποντινά από που μπορούσε ο ενδιαφερόμενος να βλέπει την Πάτρα. Δηλαδή η Σύραγγα, η Γαλαρία, η Στοά δεν έπαθε τίποτα. Μια προσπάθεια 1 χιλιόμετρο πιο εκεί να καταστρέψουν το δρόμο και εκείνη απέτυχε. Οι Άγγλοι έφυγαν όλο ταχώς το κλιμάκιο και ήρθαν την άλλη μέρα, 12 Ιουλίου, στη Βλαχομάντρα, όπου εκεί πέτυχαν και ανατείναξαν, κατέστρεψαν την σιδερένια γέφυρα του Μπανιά. Έτσι κόπηκε και ο δρόμος εκείνος. Η ομάδα όμως των Ελασσιτών, μη έχουσα και τι άλλο να κάνει, είχε τραβηχτεί λίγο παραπάνω και αν μη τι άλλο απελάμβανε ίσκιο, σε απόσταση 200-300 μέτρων από το δρόμο. Το έφερε όμως η σύμπτωση την ημέρα εκείνη, πριν από το μεσημέρι, να έχει περάσει από εδώ μια φάλαγγα Γερμανών, η οποία εκκινήτω προς Μεσολόγγιο Αγρίνιο. Όταν πήρε την ανιούσα του δρόμου από την Ρίζα προς Μαμάκου, όπως θέλετε να το χαρακτηρίσω, και όταν έφτασε στα περίπου τελευταία σπίτια, σταμάτησε ο ηγούμενος της φάλαγγος, Γερμανός ταγματάρχης, κατέβηκε από τη μοτοσικλέτα του και επιχείρησε μια κατόπτευση προς το δρόμο απάνω, πιθανολογώντας ίσως και μια ενέδρα, κάτι τέτοιο. Να διερευνήσει, τα λέγαμε, κάτι τέτοιο. Απλά ήλεγξε το δρόμο. Και μετά μπήκε μέσα στην αυλή πλαϊνού σπιτιού, για οποιονδήποτε λόγο, από περιέργεια, όμως μέσα στην αυλή δεν είχε προλάβει να απομακρυνθεί και έμενε κρυμμένος στην άκρη ο άλλοτε συμμαθητής μου στο γυμνάσιο, ο Αντώνης ο Πολίτης, αντάρτης τώρα στον Ελλάς. Είχε κατευθυνθεί προς τον Ζέρβα, συνελήφθη στο δρόμο και τελικά κατετάγει στον Ελλάς, αντί να πάει στον Έδες. Δεν ενδιαφέρει αυτό. Κρυμμένος ο Αντώνης όταν είδε τον Μπορούμε να πούμε η ηλικία που είχε ο συνομιλικός μου, το 43, 17 ετών. Λοιπόν, όταν είδε τον Γερμανό να τον πλησιάζει, έκαμε το αυτονόητο. Είχε ένα στεν, ο Γερμανός έπεσε άπνος. Και ο Μεν Αντώνης πρόλαβε και το έβαλε στα πόδια. Οι αντάρτες έριξαν από εκεί πέρα μερικές τουφεϊκές. Οι Γερμανοί δεν απήντησαν με πυρά, απλά μένε απνέοντες, ξαφνιασμένοι άλλωστε. Πρώτον, έκαψαν τα πλησιέστερα σπίτια και όταν έφυγαν βρέθηκαν και 2 κάτοικοι σκοτωμένοι. Από τον ένα ήταν φανερό ότι ήταν θύμα των Γερμανών, αντίπινο. Για τον άλλο παρέμεινε μυστήριο πώς σκοτώθηκε. Αυτή ήταν η πρώτη κρούση. Μπαίνουμε στο 44. Στο 44 έχουμε μια σειρά γεγονότων που δεν είναι τόσο σημαντικά, αλλά αναφέρονται. Στις 1 Μαρτίου, 2 Γερμανοί που κατέβαιναν στρατιώτες από τη Στατσιώνα και είχαν φτάσει στο δρόμο πλέον κάτω, σταμάτησαν έναν πολίτη,
του ζήτησαν ταυτότητα, στην έρευνα ανεκάλυψαν απάνω του. Και το πιστόλι ήταν ο Τάσος ο Χαρπαντίδης, ένας από τα υπεύθυνα ηγετικά στοιχεία του ΕΑΜ στην Αύπακτο. Τον συνέλαβαν και τον έφεραν στην πόλη. Όταν όμως ήρθαν στο Βαρούσι, που ήταν τότε το πηγάδι του Καραΐσκου, οι δυο Γερμανοί λόξεψαν και κατέβηκαν και άντλησαν να πιούν νερό. Την ώρα εκείνη ο ένας τραβούσε, ο άλλος ανέμελος, δόθηκε ευκαιρία ή στον αιχμάλωδο, στον κρατούμενο, επιτέθηκε στον έναν, άρπαξε το όπλο του άλλου και το έβαλε στα πόδια. Πάντως όσο και αν δυσανασχέτησαν, γι' αυτό οι Γερμανοί μπορεί να εχολώθησαν και μάλλον πλήρωσαν την ύφη μετά αυτοί οι δύο απρόσεκτοι στρατιώτες, οι Γερμανοί, με φιλοπορίας για το ρωσικό μέτωπο, αλλά δεν σημειώθηκε τίποτα περισσότερο από αυτό. Έμεινε απλά ένα γεγονός. Φτάνουμε στις 25 Μαρτίου πλέον. Εκεί μπορώ να το. Είναι άξιο αναφοράς. Πρωτοβουλία που ανέπτυξαν οι νεαροί τότε, οι τοποθετημένοι, και αυτοί στη μια ή στην άλλη από τις δύο οργανώσεις που δρούσαν στην Αύπακτο. Η μια οργάνωση του ΕΔΕΣ, η άλλη οργάνωση του ΕΑΜ, η ΕΠΟΝ. Να σημειοστολιστεί η Αύπακτος. Πράγματι, στις 25 Μαρτίου το πρωί βρέθηκε η πόλη με κάποιες σημαίες. Σημαίες από τα σπίτια βέβαια. Μιλάει και ένας από τους λαβώντες μέρος. Είχαμε αντίδραση γι' αυτό το περιστατικό, να μπουν σημαίες από τους κατακτητές. Και οι μεν πόλοι, οι δρόμοι, βρέθηκαν με κάποιες, όχι πολλές, να εξηγούμεθα. Με τα μέσα που υπήρχαν και με τις δυνατότητες που υπήρχαν. Όμως, στην Μεγάλη Τάπια, αυτή που φαίνεται από εδώ, βρέθηκε μια μεγάλη σημαία, επίσημη θα την έλεγα, με τα κρόσιγα γύρω-γύρω, επιβλητική. Ήταν η σημαία του Δημαρχείου. Διότι καταφύγαμε στον Μακαρίτη, τώρα τον Πάνο τον Καραγιώργο, κάτοικο, εδώ κοντά, στο Βαρούσι, και μας έδωσε από την Κασέλα, από Κασόνι, τη σημαία του Δημαρχείου, χωρίς να ρωτήσει το Δήμαρχο. Στο Δήμαρχο το απεκάλυψε την άλλη ή την μεθεπόμενη. Οι Γερμανοί πάντως αδιαφόρησαν για τις μικρές σημαίες εδώ. Πήγε μια ομάδα 3-4, την κατέβασαν, πρέπει να το ομολογήσω, τη σημαία τη σεβάστηκαν. Την δίπλωσαν και την έφεραν διπλωμένη και απλά την παρέδωσαν στο Δήμαρχο. Και σημειώθηκε πλέον από τις αφηγήσεις. Ο Μακαρίτης, ο Αλκιβιάδης, ο Ρήγας, ο τότε κοινοτάρχης, είπαμε, άλλο λέγαμε δήμαρχος, όταν την είδε στον Πάνο τον Καραγιώργο, που ήταν ο κλητήρας της Δημαρχίας. Έναν είχε η Δημαρχία τότε, όχι 50. Ναι. Με τα κλητούς. Ωραία Πάνο, τούτη εδώ μοιάζει με τη δική μας μωρέ. Θα το βάσταξει και τούτος εδώ, Θεός χωρέστον. Μυθική μας είναι ωραία Δήμαρχε, στην έδωκα. Να πάρει και λίγο αέρα, που είχαμε 3 χρόνια τώρα μέσα στο Σιντούκι. Κάνε μου ό,τι θέλεις. Και δεν έγινε τίποτα. Πάντως δεν έδειξαν να χωλώνονται οι Γερμανοί. Οι δρόμοι βρέθηκαν επίσης με εγγραφές στους τοίχους, στις πόρτες συνηθισμένες, με διάφορα συνθήματα ανάλογα με το τι επρέσβευε ή τι εσέβετο η νεολαία της μιας ή της άλλης οργανώσεως. Αφήνεται με αποσιοποιητικά. Αυτό. Προχωρώ. Στην περίοδο εκείνη του 1943 αναφέρεται μια σειρά από μάχες τμήματων του Ελλάς με Γερμανούς.
Στις 8 Ιουνίου στο Περιθώρι, μία. Στις 6 Ιουνίου στη Γαβρολίμνη, πιο κοντά. Στις 17 στη Μαράγδο. Και άλλη μια στις 3 Ιουλίου στη Γαβρολίμνη. Με εκατοντάδα νεκρών, λέει το σχετικό έγγραφο από αρχείο του Ελλάς, κατατεθειμένο στην Διεύθυνση Ιστρατείας Στρατού. Είμαι εις θέση να βεβαιώσω ότι δεν έγινε τίποτα από αυτές τις 4 θρυλούμενες ή θρηνούμενες μάχες με εκατοντάδα νεκρών. Πρώτα, τίθεται το ερώτημα. Εδώ ένας στρατιώτης αν σκοτωνόταν είχαμε αμέσως αντίπεινα. Δεν σημειώθηκαν αντίπεινα δηλαδή. Πουθενά και κανένα. Και έπειτα πού ετάφησαν αυτοί οι άνθρωποι. Οι νεκροί στρατιώτες οι Γερμανοί. Απλά. Προχωρώ. Στις 20 Ιουλίου, ανήμερα του αηλιός, το μικρό τμήμα των Γερμανών που βρέθηκε εδώ, λίγο περισσότεροι από τους μονίμους εγκατεστημένους, δηλαδή αν δεχθώ μια δημιουργία, επιχείρησαν μια μικρή έξοδο στην κάτω Μαμουλάδα. Βρήκαν το χωριό έρημου κατοίκων και ήταν επόμενο, διότι οι Μαμουλαδιώτες τότε ήταν στο σύνολό τους σχεδόν κτηνοτρόφοι και το καλοκαίρι ανέβαζαν το κοπαδάκι τους ψηλά. Και επιπλέον είχαν τον αηλιά τους στο ριγάνι και είχαν πάει να προσκυνήσουν. Οι Γερμανοί περιοριστήκαν στο να κάψουν 3-4 σπίτια και να γυρίσουν πίσω. Και στη ροή των τότε γεγονότων παίρνει σειρά πλέον το δραματικότερο επεισόδιο από όλη την περίοδο που έζησε η ναύπακτος υποκατοχήν. Το μπλόκο των Γερμανών στις 21 Μαΐου. Προτιμώ να το διαβάσω σαν πιο καλοπαρουσιαζόμενο εκεί από το βιβλίο μου με τα ιστορικά γεγονότα της ναυπακτίας καταγεγραμμένο. Οι κάτοικοι της ναυπάκτου αναστατώθηκαν το πρωί εκείνης της ημέρας, όταν οι ενισχυμένοι με πρόσθετη δύναμη Γερμανοί αναπτύχθηκαν απροσδόκητα σε έναν ευρύ κύκλο με κέντρο την πλατεία του λιμανιού και συγκέντρωσαν όσους άντρες βρήκαν να κυκλοφορούν στη δυτική αποβάθρα και στον ευρύτερο χώρο της πλατείας σε εκείνη την πρωινή ώρα. Επιδόθηκαν σε έλεγχο ταυτοτήτων. Κράτησαν 35 περίπου και τους οδήγησαν στο φρουραρχείο τους, στην κούρνια του Ροντήρη. Τελικά απομόνωσαν εκεί 10 πολίτες. Μετά 2 μέρες τους μετέφεραν στην Πάτρα, τους έκλεισαν στις φυλακές, στις άλλοτε φυλακές Μαργαρίτη στο Φρούριο Πατρών. Μετά λίγες μέρες τα ίχνη τους εξαφανιστήκαν. Όσοι τυχόν ναυπάκτιοι τότε στην Πάτρα τους αναζήτησαν δεν έμαθαν τίποτα για εκείνους και αργότερα
ήρθε η είδηση ότι τους είχαν εκτελέσει στο γεροκομείο Πατρών στις 13 Ιουλίου του 1944. Περιβλήθηκε και παραμένει με πέπλο μυστηρίου αδιάτριτον ο τρόπος και τα κριτήρια που οδήγησαν τους Γερμανούς στην επιλογή και την κράτηση των όσων έσυραν αρκετά μαζί τους και των 10 που τελικά τους έστειλαν στην Πάτρα. Η προσπάθεια πολλών, αλλά και του γράφοντος, να διερευνήσει συνειρμικά τις όποιες εκδοχές και πιθανότητες και πιθανολογήσεις, απλώς απομακρύνει ή αποδυναμώνει μέρος των όσων κατά καιρούς εικασιών διατυπώθηκαν. Ήταν τόση η ανομοιογένεια με κριτήρια την ηλικία, τη σημαντικότητα, τυχόν αντιστασιακή δράση των κρατηθέντων, σημειωτέων ότι ο μεγαλύτερος στην ηλικία, ο αείμνηστος Μπαρπαγιώργος Κοκκίνης, ήταν 60 ετών άνθρωπος, ο δε νεότερος ήταν 12 χρονών παιδί. Ο Γιώργος, κάπου να βρω το όνομά του, καλά, θα το θυμηθούμε. Άλλωστε, μέσα στο πλήθος των αρχικά συγκεντρωθέντων κατά τον μπλόκο βρέθηκαν και άτομα με λίγο ή περισσότερο γνωστή τη συμμετοχή τους και τη δράση τους στους κλάδους της τότε οργανώσεως του ΕΑΜ Ναυπάκτου και τα οποία ούτε καν προσήγησε η αρπαγή των Γερμανών. Η εκδοχή ενός εκ προημίου έτοιμου καταλόγου θα πρέπει να αποκλειστεί παντελώς. Στην επίμονη και διαχρονική προσπάθειά τους να αναδείξουν έναν καταδότη ή της πάσης αριστεράς αργότερα, δεν δίστασαν να πιθανολογήσουν σαν τέτοιο τον καθηγητή γυμνασίου Ναυπάκτου Νίκο Γαλάνη, που γνώστης της γερμανικής λόγου σπουδών στη Γερμανία χρησιμοποιεί το εκείνη την εποχή σαν διερμηνέας. Όσοι όμως εγνώρισαν τον αείμνηστο Μπαρπανίκο, τον τόσο πράο και συγκροτημένον εκείνον άνθρωπο, απορρίπτουν τελεσίδικα ότι ο συμπολίτης εκείνος που δίδασκε επί 3 δεκαετίες θα παρέδιδε μεταξύ των άλλων στον κατακτητή και παλαιούς όσο και άλλους πρόσφατους μαθητές του, και απομένουν πάντα σαν πιθανότητες. Οι Γερμανοί να επέλεξαν αβασάνιστα έναν αριθμό ατόμων ή να είχαν κοντά τους κάποιον που τελικά παρέμεινε άγνωστος, ο οποίος στην τρομερή εκείνη ώρα με ένα νεύμα του ή σπασμωδικά, χωρίς άνεση χρόνου και δίχως να πιθανολογεί το που θα οδηγούσε η από μέρους του υπόδειξη, σφράγισε την μοίρα 10 ανθρώπων. Αν όμως υπήρξε όντως έστω και μασκοφόρος, αν ήταν αυπάκτιος, δεν θα προσήγγιζαν κάπως την ταυτότητά του οι κινήσεις, το ντύσιμο ή κάτι ανάλογο από όλον τον κόσμο των εκεί συλληφθέντων. Απομένει στον μέτα 6 δεκαετίες αναγνώστη να φανταστεί τις συνθήκες εκείνης της ζωφερής περίοδου, κυριαρχημένης από την τόση απώλεια μέτρου και ψυχραιμίας και την ανερμάτιστη έξαψη παθών που ίσως στάθηκαν ικανές να οδηγήσουν, χωρίς αυτό να σημαίνει προσπάθεια ελαφρύνσεως εκείνου του στιγερού εγκλήματος, ανθρώπους με ελαττωμένα ηθικά ερίσματα σε τέτοιο επίπεδο καταπτώσεως. Η περιγραφήσα τραγωδία συσχετίστηκε αργότερα με τον απαγχωνισμό κατά τη νύχτα της 8 προς 9 Μαΐου στην Πάτρα μιας ομάδος 10 κρατουμένων που βρέθηκαν το πρωί να αιωρούνται στα πεύκα της πλατείας των Ψηλών Αλωνιών και από τους οποίους κανένας τους δεν ήταν ναυπάκτιος. Μεταξύ των ήταν ο Χρήστος Χουμενίδης, αρχηγός Σοσιαλιστικού Κόμματος Ελλάδος, ένας Πετρίδης
ένας εθνοσύμβολος Κώστας Γρήβας και άλλοι. Άπαντες αχαιοί. Αυτό σε ό,τι αφορά τον μπλόκο το οποίο αφήκε η εποχή, στο οποίο την ανάμνηση και αργότερα ήταν πολλοί που ανατρίχιαζαν. Ξαναγυρίζω. Στις 3 Ιουνίου, αυτό αξίζει με το παραπάνω να αναφερθεί. Η μάχη της Βελβίνας. Και στη μια περίπτωση, επανέρχομαι στη ρίζα, η μάχη της ρίζας. Μα δεν έγινε μάχη. Τα πάμε. Η μάχη της Βελβίνας. Στη Βελβίνα τώρα. Ένα τμήμα 15 ίσως και περισσότερων ανταρτών του Ελλάς είχε φτάσει μέχρι τον Παλιοπλάτανο ή τα Καραμανέικα, για μένα που ξέρω τις τοποθεσίες, και διανυκτέρευσε εκεί. Συμπτωματικά πλέον. Την άλλη μέρα το πρωί ο αρχηγός τους, ο καπετάν Πυθαγόρας, όπως βγήκε πρώτος στην αυλή του σπιτιού και είδε να ανεβαίνουν από την ρεματιά του Χαλούλαγα, από τη ρίζα, προς τα πάνω ένα τμήμα Γερμανών όχι μεγαλύτερο της Δημιρίας. Σε φάλαγα κατάνδρα. Το ερώτημα είναι τι ήθελαν και ξεκίνησαν και να πάνε και να κάνουν τι. Το γεγονός είναι ότι ήταν σε απόσταση ήδη 200 μέτρων, οπότε ο Πυθαγόρας άρπαξε το προπουλιβόλο και άρχισε. Με τις πρώτες ρηπές έπεσε ένας Γερμανός νεκρός. Ευνηδιασμένοι, απολύτως ευνηδιασμένοι, έτσι οι υπόλοιποι το βάλαν στα πόδια πάλι προς τα κάτω. Και εδώ σημειώθηκε το δεύτερο γεγονός που στην εκτίμηση των Γερμανών συναισθηματικά επέδρασε με ευμένεια. Την άλλη μέρα ή την μεθεπόμενη στη Βελβίνα έφτασε ολόκληρος λόχος Γερμανών. Οι κάτοικοι ήταν στο χωριό, που είναι ο σκοτωμένος Γερμανός. Πήγαν και τους έδειξαν τον τάφο. Οι κάτοικοι είχαν προνοήσει, φρόνημα φερόμενοι και σοφά, όχι απλώς έθαψαν τον Γερμανό, αλλά του έβαλαν και έναν ξύλινο σταυρό εκεί πέρα και τέλος πάντων περιστήχησαν τον τάφο με λίγες πέτρες. Ζήτησαν να ξεχωθεί. Βρήκαν τον σκοτωμένο Γερμανόν με τη στολή του. Ευτυχώς δηλαδή δεν τον είχαν κακοποιήσει, δεν τον είχαν εκδίσει οι λαφυραγωγοί, και συγκινημένοι, αν θέλετε, ικανοποιημένοι, ευχαρίστησαν τους κατοίκους, πήραν τον νεκρό καμαράντ και έφυγαν. Δεν έχουμε, από εκεί και μετά σημειώνεται, ως εδώ δεν έχουμε αντίπεινα, για να απαντήσω και στο ερώτημα. Ναι. Αντίπεινα δεν είχαμε ποτέ. Για να φτάσω στην μόνη και τελευταία επιδρομή των Γερμανών στην ορεινή ναυπακτία. Στις 20 Αυγούστου είχε προηγηθεί μια προσπάθεια των Γερμανών από το Αγρίνιο Θέρμο να ανεβούν στην ναυπακτία. Στη γέφυρα της Βάλτσας τους αναχέτησαν το τμήμα του Ελλάς και μετά λίγες μέρες, στην ημερομηνία πλέον αυτή, με πιο ενισχυμένη δύναμη οι Γερμανοί έφτασαν
στον Πλάτανο, στον Πέρκο, μέχρι την Περίστα. Φυσικά καθοδόν οι κάτοικοι ειδοποιούμενοι εγκατέλειπαν το χωριό τους και έπιαναν τις ράχες. Οι Γερμανοί και στα 3 χωριά αυτά περιοριστήκαν, μη έχοντας και άλλο να κάνουν, να λαιλατίσουν σπίτια και έκαψαν και πολύ λίγα εδώ εκεί σκόρπια. Δεν είχαμε δράση πλέον των Γερμανών. Τώρα, έχουμε 2 περιπτώσεις όμως. Επειδή απαντάω στο ερώτημα αν οχληθήκαν οι Γερμανοί από την αντίσταση. Είχαμε στην Αύπακτο 2 επιθέσεις του Ελλάς. Η πρώτη έγινε με ένα μικρό τμήμα του Ελλάς, 50-80 ανταρτών υπό τον ταγματάρχη τον Κατρατζόπουλο, ξημερώνοντας την Κυριακή των Βαΐων. Δεν επιτεθήκαν καθόλου στους Γερμανούς. Περιοριστήκαν στο να επιτεθούν σε σπίτια στελεχών του ΕΔΕΣ, ο συνταγματάρχης ο Πλούμης, ο υπολοχαγός ο Δημολίτσας, άλλοι, χωρίς αποτέλεσμα, και απεχώρησαν. Οι Γερμανοί ήταν ακόμα στην Κούρνια, στο Ροντήρι. Δεν οχληθήκαν καθόλου, ίσως και δεν ανησύχησαν καθόλου, απλά γύρω στις 9 η ώρα το πρωί έφτασε από το Μεσολόγγι. Έφτασαν 2 ή 3 γερμανικά αυτοκίνητα, πήγαν ως εκεί, βρήκαν τους Γερμανούς ήσυχους και ξανάφυγαν. Η δεύτερη περίπτωση που θα μπορούσαν να υποστούν την πίεση του Ελλάς οι Γερμανοί ήταν όταν έγινε η πρώτη μεγάλη επίθεση του Ελλάς κατά του τάγματος ασφαλείας που είχε έρθει εδώ. Έγινε δεινή μάχη, υπήρξαν θύματα. Από μεν το τάγμα 2 στρατιών, ενός εχμαλωτιστέντος και 2 σκοτωμένων. Από δε τους επιτεθέντας άγνωστος αριθμός, δεν ξέρουμε πόσους, δεν μαθεύτηκε κτλ. Οι Γερμανοί, οι οποίοι έμεναν στο Τσόνι, δεν δέχτηκαν ούτε μία σφαίρα. Θα το δείχναν επιτέλους οι τείχοι απ' έξω. Και έτσι φτάσαμε στο καλοκαίρι, με αρχές φθινοπόρου του 1944, όπου οι Γερμανοί ετοιμαστήκαν να φύγουν. Μήπως υπάρχει κάποια ερώτηση ενδιάμεση? Πώς ήταν η συνεργασία των Γερμανών με τα τάγματα ασφαλείας της Ναυπάκτου? Αυτό είναι κάτι που θα απαντήσω. Πριν φτάσουμε στην φυγή τους και πώς έφυγαν. Θα απαντήσω με λόγο γνώσεως, με απόλυτη συνέπεια στον αυτοσεβασμό μου, δηλαδή να μην παραποιήσω τα πράγματα. Είχαν αρχίσει να σημειώνονται αλλεπάλληλες επιθέσεις κατά των λοιπόν αντιστασιακών οργανώσεων από τον Ελλάς. Διάλυση του αρχηγείου Τριχονίδος από το Μάη του 1943 στο Θέρμο. Πρώτη διάλυση του 542 στη Δωρίδα. Άνοιξε το 1943. Δεύτερη διάλυση μετά λίγες μέρες σχεδόν του συντάγματος 542 του Ψαρού. Φτάνουμε στον Οκτώβριο του 1943 πάντα. Ο Ελλάς πάνωπλος πλέον με τον οπλισμό της μεραρχίας Πινερόλο της Ιταλικής, που επιχείρησε την μεγάλη επίθεση κατά του Ζέρβα προς πλήρη εξόντωση του ΕΔΕΣ. Δεύτερη διάλυση τότε του αρχηγείου Τριχονίδος. Διάλυση του αρχηγείου, του υπαρχηγείου Μεσολογγίου
στο οποίο ο τώρα ομιλών ήταν αντάρτης. Γιατί πρόλαβα να τιμηθώ με ένα όπλο στον ώμο κι εγώ τότε για ένα διάστημα. Φτάνουμε στην Άνοιξη του 1944. Η τελευταία και αιματηρή διάλυση του 542 και η δολοφονία του Ψαρού. Όλα αυτά είχαν δημιουργήσει μια κατάσταση και όχι μόνο στον έπακτο, να ζητάμε να δημιουργηθεί κάποια προϋπόθεση ώστε οι κατά διαφόρους τρόπους και βαθμούς καταδιωκόμενοι ως αντίθετοι με το ΕΑΜ να βρουν ησυχία και ασφάλεια. Τελικά στις 20 Ιουνίου ήρθε στην Άφακτο ένα πρώτο τμήμα τάγματος ασφαλείας από την Πάτρα και από το Αγρίνιο. Στο Αγρίνιο είχε προηγηθεί. Την 1η Ιουλίου ήρθε στις 20 Ιουνίου. 1η Ιουλίου έγινε αυτή για την οποία και μίλησα πριν, η μεγάλη επίθεση του Ελλάς. Το τάγμα εντωμεταξύ που ήρθε εδώ είχε πλαισιωθεί και με τους πρώτους που ή εκλήθησαν ή προσήλθαν. Στο σύνολό τους όλοι οι μόνιμοι και έφεδρα αξιωματικοί που υπηρετούσαν στην Αύπακτο. Πρέπει να σημειωθούν τα εξής. Έχει γραφεί σε σημειώσεις υπομορφή απομνημονευμάτων ενός αποθανόντος ανωτάτου αξιωματικού ναυπάκτιου ότι το τάγμα ασφαλείας που ήρθε στην Αύπακτο έγινε δεκτό από τους Γερμανούς παρήλασε στην πόλη άδοντας γερμανιστή, αυτό είναι το γραπτό που έχει παραμείνει, υφίσταται και υφίσταται σε πάρα πολλά αντίτυπα πλέον μέσα στην πόλη σ' όσους ευτύχησαν ή ατύχησαν να γίνουν κάτοχοι φωτοτυπημάτων. Με τους τσολιάδες να τραγουδάνε γερμανιστή το εγώ είμαι εγώ Ευζωνάκη Γοργό. Τώρα πότε οι τσολιάδες έμαθαν γερμανικά? Άλλη κουβέντα. Εκείνο που πρέπει να πω όμως, και το λέω επί λόγω τιμής επιτέλους, από τις επιχειρήσεις που έκανε μέχρι τις 19 Σεπτεμβρίου που έφυγε το τάγμα αυτό για την Πάτρα, στην γύρω περιοχή, στην πεδιάδα του Μόρνου, από εδώ μέχρι και την Μαμάκου, δεν συνοδεύτηκε ποτέ ούτε από έναν στρατιώτη Γερμανό. Εκείνοι οι 12-15 Γερμανοί κοίταζαν την μαγκουφιά τους που λένε. Την διατήρηση συνδέζουν με τη στατσιώνα. Και όχι μόνο δεν έγινε παρέλαση και όχι μόνο δεν ακουστήκαν εμβατήρια κλπ. Αλλά δεν δόθηκε ποτέ, δεν εκλήθησαν οι τότε εύζωνοι του τάγματος ασφαλείας ναυπάκτου να δώσουν όρκο πίστεως στους Γερμανούς. Και κυρίως πρέπει να διαβάζω πάλι.
και κυρίως πρέπει να αποσαφινιστεί από τώρα ότι χωρίς να κληθούν οι όσοι αξιωματικοί και εύζωνοι υπηρέτησαν τότε σε εκείνη την μονάδα και καθ' όλη τη διάρκεια της τρίμηνης στην πόλη της ναυπάκτου παρουσίας τους να δώσουν κανέναν οποιασδήποτε μορφής και προς καμιά αρχή ή φυσικό πρόσωπο όρκο πίστεως και υπακοής. Τονίζεται μετά παρησίας αυτό, επειδή όψιμη και δι μεταπελευθερωτική επινόηση και εφεύρημα του ΚΚΕ που έγινε άνετα αποδεκτό και εξακολουθεί να αναμυρικάζεται από τους κύκλους της πάσης αριστεράς, φέρει όλους εκείνους που κατετάγησαν, και όχι μόναχα στην Ναύπακτο, στα κατατόπου στάγματα ασφαλείας να όμωσαν όρκο πίστεως όχι προς τους Γερμανούς, αλλά προσωπικά προς τον Χίτλερ. Όσοι όμως από αυτούς ανέγνωσαν ίσως το σοβαρότατα τεκμηριωμένο ιστορικό σύγγραμμα του Άγγλου Τσέστερ Βίλμοτ, The Stronghold of Europe, μεταφρασμένο στην ελληνική, η πάλι δια την Ευρώπη, γραμμένο από την Διεύθυνση Στρατιωτικών Εκδόσεων του Γενικού Επιτελείου Στρατού, θα πρέπει να διάβασαν τα εξής. Στις 2 Αυγούστου 1934 ο Φον Χίντεμπουργκ απεβίωσε. Την αυτήν πρωίαν ο Φον Μπλόμπεργκ και οι επικεφαλείς των 3 όπλων εκλήθησαν εις το γραφείο του Χίτλερ και διετάχθησαν να ομώσουν όρκων, τον οποίον ο ίδιος είχε συντάξει επί μικρού τεμαχίου χάρτου. Ένα όρκο πίστεως όχι ως μέχρι τότε στο Σύνταγμα ούτε εις την πατρίδα, αλλά προσωπικός εις τον Φίρερ. Την επομένη, παν μέλος των γερμανικών ενόπλων δυνάμεων υπεχρεώθη παρομοίως να δηλώσει: «Ορκίζομαι ενώπιον του Θεού ότι θα παρέχω ανεπιφύλακτον πίστην εις των αρχηγών του γερμανικού κράτους και του γερμανικού λαού Αδόλφων Χίτλερ, ανώτατον διοικητήν των ενόπλων δυνάμεων, και ότι θα είμαι πρόθυμος ως γενναίος στρατιώτης να διακινδυνεύσω εις πάσαν περίπτωση την ζωή μου, δια να τηρήσω αυτόν μου τον όρκον». Αυτός λοιπόν ο όρκος, μεταποιημένος και δι από αδόκιμους ράφτες και θεωρούμενος ως επικαίρος κατάλληλος να ξαναφορεθεί 10 χρόνια αργότερα, φορτώθηκε στους ταγματασφαλίτες αυτής της χώρας. Τίθεται όμως και θα παραμένει με γρανίτινη σκληρότητα απαιτητικό απαντήσεως στο ερώτημα: θα έδιναν αυτόν τον όρκο οι 1262 αξιωματικοί που προσήλθαν τότε στα τάγματα ασφαλείας, από το βαθμό του ανθιπολογαγού έως του συνταγματάρχη, μαχητέοι περισσότεροι του 40, κάποιοι δε και παλέμαχοι των Βαλκανικών πολέμων και της Μικρασίας, και πολλοί με τραύματα, προαγωγές και μετάλλια από την παρουσία τους στα πεδία των μαχών. Και ας προστιθεί ότι στην κατάθεσή του στη δίκη της Νιρεμβέργης ο διερμηνέας από τον Ιούνιο του 1943 μέχρι τον Οκτώβριο του 1944 του με έδρα την Αθήνα διοικητή του 68ου Σώματος Στρατού Αντιστρατήγου Χέλμουτ Φέλμι, αξιωματικός Γκέοργ Στατμίλερ, δήλωσε: «Όταν ο συνταγματάρχης Διονύσιος Παπαδόγκονας, προκειμένου τον Αύγουστο του 1943 να αναλάβει την οργάνωση και τη διοίκηση ενός τάγματος 1000 ανδρών για την εξουδετερώση του Ελλάς Πελοποννήσου, αντιμετώπισε την επίμονη απάντηση του Φέλμη, όσο και του υφισταμένου του υποστρατήγου Λέσουιρ, διοικητού της 117 μεραρχίας καταδρομών που δρούσε στην Πελοπόννησο, να ορκιστούν οι αξιωματικοί και οι άντρες του πίστες στο όνομα του Χίτλερ, διέκοψε αμέσως τις διαπραγματεύσεις». Και αυτό το γράφει ο Γερμανός Μέγερ στο βιβλίο του.
Νομίζω ότι έχουν απαντηθεί όλες οι ερωτήσεις που είχαμε να σας πούμε. Σίγουρα αυτό είναι το σημαντικό, πώς έφυγαν, δημιούργησαν, έκαναν η φυγή των Γερμανών από την πόλη της Ναυπάκτου. Τώρα φτάνω. Ήταν όπως ήρθαν ή... Τώρα φτάνω. Όπως ήρθαν, ήρθε ολόκληρο, είπαμε, το 11ο τάγμα του Ντίντριχ εδώ. Όταν έφυγαν οι 12-15 Γερμανοί της εδώ επισταθμίας και οι άλλοι 8-10 από το Ριγάνι. Δηλαδή, στις 9 Σεπτεμβρίου το βράδυ, το απόγευμα, ανατείναξαν τις εγκαταστάσεις της Στατσιώνας. Ότι βρίσκονταν τη Στατσιώνας, είπατε, η βάση που βρισκόταν? Στο Ριγάνι. Στο Ριγάνι. Αυτό το ανάθημα, ο σταθμός. Ο σταθμός. Σημειωτέων. Ούτε και ο σταθμός αυτός ενοχλήθηκε ποτέ από τους περιφερόμενους από πάνω αντάρτες του 239 συντάγματος του Ελλάς, του οποίου ένα τάγμα ή ένας ρόχος ήταν σε απόσταση μιας ώρας παραπάνω, μεταξύ Σήμης και Νιόκαστρου, για όσους ξέρουν την περιοχή, εκεί πάνω. Λοιπόν, οι Γερμανοί εκείνοι δεν οχλήθηκαν ποτέ και κατά τίποτα. Όταν πήραν διαταγή, γιατί πλέον οι Γερμανοί εγκατέλειπαν την Ελλάδα, ανατείναξαν το κτίριο, συμπλήρωσαν την ανατείναξη με μια φωτιά, το θυμούμε γιατί βλέπαμε τη φωτιά να καίει όλη τη νύχτα. Το πρωί, με τα μουλάρια που είχαν εδώ οι Γερμανοί για να εξυπηρετούν τις μεταφορές, όταν τελείωσε το χτίσιμο, εδώ διατηρείται από τους Γερμανούς δικά τους ζώα, 5-6, ανεβοκατέβαιναν. Λοιπόν, κατέβηκαν με ό,τι υλικό μπόρεσαν να πάρουν. Μπήκανε στο γερμανικό το δίσκαφο, ένα πολεμικό γερμανικό. Ήταν 2 σκάφη με κοινό κατάστρωμα, εξοπλισμένο με 4 ταχυβόλα και με ένα κανόνι, σε πυργίσκο αυτά, και με ένα κανόνι των 7 και 5, που απλά έμενε για σιγουριά των Γερμανών εδώ πέρα. Ανέβηκαν όλοι στη Στατσιώνα και έφυγαν. Η Ναύπακτος απέκτησε πάλι την ελευθερία της. Ένα που δεν το είπα στην αρχή, σταμάτησα στην είσοδο των Γερμανών και στο αράδιασμά τους, στην παράταξή τους στην Ψανή και στην εκστρατεία τους προς τον Ψαθόπυργο. Ένας αξιωματικός τους προχώρησε μέχρι την πλατεία με μια ομάδα στρατιωτών, άπλωσαν μια μεγάλη γερμανική σημαία κάτω για να την βλέπουν τα αεροπλάνα, μην τυχόν ήθελε κάποιος Γερμανός πιλότος να βομβαρδίσει και την Ναύπακτο. Εκεί τους περίμενε ο κοινοτάρχης και ο διοικητής του εδώ σταθμού χωροφυλακής, ο μοίραρχος ο Ραπτάκης. Ήταν οι αρχές της πόλεως. Έτσι συμβολικά τους εδήλωσαν ότι η Ναύπακτος ήταν ανοχήρωτος πόλη και ο πληθυσμός δεν είχε λόγο κτλ. Ελέγχθη μάλιστα, ότι ο μοίραρχος έβγαλε το πιστόλι του να το παραδώσει και ο Γερμανός αξιωματικός που ετέλειε γνώση της ρήτρας του πρακτικού συνθηκολογήσεως του το παραδώσε πάλι. Δηλαδή και εδώ δεν αφαιρέθηκε και τα λοιπά. Ήταν το τελευταίο, έπρεπε να το θυμηθώ πρώτο, ήρθε όλος τελευταίο. Νομίζω ότι ολοκληρώσαμε, εκτός αν έχετε εσείς να προσθέσετε κάτι ακόμα. Ήταν νομίζω κάτι
που πολλοί θα θέλουν να το δουν και πολλοί δεν γνωρίζουν όσα μας είπατε σήμερα. Κύριε Μπάμπη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον πολύτιμο χρόνο που μας δώσατε. Είναι κάτι που θα μείνει σίγουρα για να το δουν όσοι ναυπάκτοι θέλουν και να ζήσουν και να μάθουν κάποια πράγματα που ίσως δεν τα έχουν ακούσει ποτέ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι πολλά από αυτά τα οποία πράγματι, άλλωστε ήμουνα σε μια ηλικία τότε 15 τόσων ετών, αυτά έμπαιναν στο μυαλό, ερμηνευόντουσαν, διηλίζοντο και σας είπα όλα αυτά τα οποία θυμούμαι. Δεν απέκρυψα ουδέν, δεν μεγαλοποίησα. Τίποτα. Παρέδεξα την τότε πραγματικότητα. Πικρή, οδυνηρή, ευχάριστη, αρεστή ή το αντίθετο, με αφήνει αδιάφορο έναντι του οποιοδήποτε θα ακούσει και θα δει. Εγώ την αλήθεια ελάγησα τώρα. Και πάλι σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.